Θα σου δείξω σήμερα πώς να αντικαταστήσεις τα 4 ελαττήρια του συμπλέκτη που βρίσκονται εδώ μέσα της μοτοσυκλέτας Malacuti Spectre 125GP με άλλα ελαττήρια αγωνιστικού τύπου για να αυξάνονται οι στροφές του κινητήρα γρηγορότερα και για περισσότερη ροπή. Ένα ακόμα επεισόδιο αναβάθμισης στο νούμερο 2 μόλις ξεκίνησε εδώ στο Phantom Duck. Phantom Duck, το παπί φάντασμα. Εδώ πέρα είμαστε λοιπόν στην επιφάνεια εργασία στον ηλεκτρονικό μου υπολογιστή και αυτή είναι η νέα μου μοτοσυκλέτα, η Malacuti Spectre 125GP και θα σου δείξω σήμερα πώς να αλλάξουμε τα ελαττήρια. Γιατί όμως να αλλάξουμε τα ελαττήρια? Γιατί αυτά τα ελαττήρια αγωνιστικού τύπου είναι πιο σκληρά και έτσι οι στροφές του κινητήρα θα αυξάνονται πιο γρήγορα και επίσης αποκτάμε και περισσότερη ροπή. Θα κάνουμε λοιπόν zoom τώρα τη φωτογραφία εδώ στον υπολογιστή. Να τη φέρουμε λίγο πιο κοντά, έτσι εδώ, και θα σου δείξω πώς θα βγάλουμε το καπάκι. Για να βγάλουμε το καπάκι πρέπει να λύσουμε από εδώ το σηματόσχηνο και τις βίδες που κρατάνε το σηματόσχηνο για να το πάμε όλο το σηματόσχηνο του συμπλέχτη στην άκρη εδώ για να μην εμποδίζει και μετά λύνουμε και αυτό το καπάκι εδώ το πλαϊνό το δεξιό και το βγάζουμε για να έχουμε πρόσβαση από μέσα να λασκάρουμε κάτι βίδες μόνο και μόνο για να λασκάρει λίγο, να λυθεί το ποδοστήριο, να κρεμάσει κάτω για να μην εμποδίζει και μετά λύνεις όλες τις βίδες γύρω γύρω και βγάζεις το καπάκι του συμπλέχτη έξω. Όπως σου δείχνω εδώ πως βγαίνει ένα καπάκι από μοτοσυκλέτα Rusi Flash 150 που έχει ολόιδιο κινητήρα αφού είναι ολόιδια μοτοσυκλέτα και λύνεις τις 4 βίδες και πέφτει μαζί με το ρουλεμάν αυτό που πιέζει τα ελαττήρια. Βγάζεις τα 4 ελαττήρια και βάζεις τα 4 καινούρια αγωνιστικού τύπου που εδώ σου δείχνω 4 αγωνιστικά για Yamaha Sniper 150 μάρκας Pitch Bike. Στην περιγραφή και στα σχόλια αυτού του βίντεο σου δείχνω ένα link για να κάνεις αγορά 4 κόκκινα ελαττήρια αγωνιστικού τύπου για μοτοσυκλέτα Rusi 150 όπου κάνουν 650 πέσος Φιλιππίνων, δηλαδή 32,56 ευρώ. Όμως από ό,τι έχω δει αυτή η ιστοσελίδα για τις Φιλιππίνες όπου έχω βρει, μάλλον δεν γίνονται αποστολή στην Ελλάδα. Γι' αυτό πρέπει να βρούμε κάποια άλλη ιστοσελίδα ελληνική, αλλά δεν υπάρχει τίποτα ακόμα διαθέσιμο στην ελληνική αγορά ή στην Ευρώπη για τέτοια εξαρτήματα αναβαθμίσεων για Malacuti Spectre 125GP. Και μετά σφίγγεις τις βίδες μέχρι να σφίξουν τέρμα. Εδώ δεν κοιτάμε να σφίξουμε τις βίδες με κάποια συγκεκριμένα νιουτόμετρα του κατασκευαστή αφού τα ελαττήρια έχουν διαφορετική σκληρότητα, απλά τα σφίγγουμε τέρμα. Και μετά ξαναβάζεις το ρουλεμάν που πάει απ' έξω και ξαναβάζεις το καπάκι του συμπλέχτη και ό,τι υπόλοιπο έχεις ξεβιδώσει πριν με την ανάποδη διαδικασία. Και φυσικά βέβαια για να ξαναγυρίσουμε εδώ στην οθόνη του ηλεκτρονικού μου υπολογιστή ξαναβάζεις βέβαια λάδια, φρέσκα λάδια και είσαι έτοιμος για να κάνεις τη δοκιμή της μοτοσυκλέτας και να δεις πώς πάει τις νέες επιδόσεις. Και αν πάμε στην καρτέλα πληροφορίες του καναλιού μου, αν ανοίξουμε δηλαδή το Google Chrome και πάμε εδώ που λέει πληροφορίες στο κανάλι μου, έχω γράψει μία παράγραφο που λέει, που θα στη διαβάσω ακριβώς όπως την έχω γράψει, σχετικά με τη σειρά αναβαθμίσεις. Δείχνω τρόπους πώς να αναβαθμίσουμε το Malacuti που τις πληροφορίες τις βρίσκω από το διαδίκτυο χωρίς να τις έχω εφαρμόσει και δεν μπορώ να εγγυηθώ για αυτές. Η τελική απόφαση αν θα κάνει κάποιος κάτι από αυτά που δείχνω στο μηχανάκι του είναι δική του απόφαση και ευθύνη. Ο στόχος του καναλιού είναι να φτιαχτεί μια βάση πληροφοριών για κατόχους Malacuti, ένα εργαλείο που να μπορούν να χρησιμοποιούν. Εγώ δεν θα εφαρμόσω κάτι από αυτά αφού θα το κρατήσω για πάντα μαμίσιο, αλλά θα συνεχίζω για πάντα να δημιουργώ τέτοια βίντεο. Με επιφύλαξη ναι λοιπόν τα δείχνω και με επιφύλαξη να τα εφαρμόζετε. Και αυτό το γράφω και πάντοτε και στην περιγραφή και στα σχόλια κάθε βίντεο της σειράς αναβαθμίσεις. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάνε ένα μεγάλο like, σπάσε το κουμπί του like, γράψε σχόλιο από κάτω και κάνε εγγραφή. Το παπί φαντασμά, το παπί σπέκτρε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, να είσαι εκεί στο επόμενο βίντεο. Σε περιμένω.